με το νούμερο 105 με Volkswagen Golf ΜΚ2. Γεώργιος Δελαπόρτες, Ευάγγελος Παναρίτης με χρόνο 32.09.87 κατέλαβαν την τρίτη θέση στη γενική κατάταξη, την δεύτερη θέση στην ομάδα 4 και την δεύτερη θέση στην ε3. Καταφαριστηθήκαμε, η δική έχει πάρα πολλά, είναι και ωραία και γρήγορη και τεχνική, και το πιο ωραίο είναι ότι έχει 3-4 άλματα, ειδικά το ένα στο τέλος είναι φανταστικό, και προσπαθούμε να συγκρατηθούμε για να μην διαλύσουμε τα αμάξι και πάμε στον επόμενο αγώνα ξανά να το ξεκινήσουμε από το 0. Να είστε καλά, ευχαριστώ.